Καλώς ήρθατε στο Πάρτα Αλλιώς. Ακόμα ένα νέο επεισόδιο με την φίλη μου τη Μαρίνα. Γεια σας. Γεια σας Γεια και σας. χαρά σας. Καλησπέρα. Σήμερα θα ασχοληθούμε με ένα θέμα το οποίο αφορά όχι μόνο γυναίκες αλλά και άντρες. Είναι τα όρια του φλερτ και πώς το φλερτ καταλήγει σε παρενόχληση και πώς οι γυναίκες μπορούν και πρέπει να θέτουν όρια και να ξεκινήσουν να το πάρουν αλλιώς. Χωρίς να θέλω να πω ότι είναι ο τίτλος του podcast μου, αλλά πρέπει να το πάρουμε αλλιώς. Μαρίνα, σε αφήνω να παρουσιαστείς με τον τρόπο που θέλεις. Λίγα λόγια για σένα. Γεια σας. Με λένε Μαρίνα και ζω και εγώ στο εξωτερικό. Τα τελευταία 6 χρόνια. Είσαι παθούσα κι εσύ δηλαδή. Ακριβώς. Και... Νομίζω ότι είναι ένα θέμα το οποίο σε αφορά, με αφορά και μας αφορά όλους. Γυναίκες, άντρες, όλους. Ακριβώς. Και σήμερα θα επικεντρωθούμε πιο πολύ στα σημάδια και στο τι εννοούμε, θα ορίσουμε τι εννοούμε φλερτ και τι όρια έχει το φλερτ και πώς μπορεί να καταλήξει σε σεξουαλική παρενόχληση. Γιατί ας μην γελιόμαστε, είναι ένα θέμα το οποίο μας απασχολεί όλους και όλες, αλλά λίγο συζητάμε ανοιχτά και επηρεάζει την καθημερινότητά μας, λίγο ή πολύ. Οπότε έχω την τιμή να σε ακούσω σήμερα για το τι εσύ θεωρείς φλερτ και τι από τα περιστατικά, τα καθημερινά που βιώνεις ως γυναίκα φαντάζομαι και βιώνουμε όλες λίγο πολύ. Εδώ σε αυτό το σημείο θέλω να πω ότι μπορεί να συμβεί σε άντρες και σε άντρες εννοείται, αλλά θα επικεντρωθούμε ως γυναίκες στη δική μας περίπτωση και είναι και μια πλειοψηφία περιπτώσεων. Επομένως, θα ήθελα να μας μιλήσεις για το ποια περιστατικά μπορούμε να ονομάσουμε φλερτ, αλλά δεν είναι. Ναι, πολύ καλή ερώτηση βασικά. Και νομίζω ότι μας δάμε άλλο το συνάδελφο, τι εννοείς. Το έχουμε σπίτι ώρα. Πολλές φορές νιώθω ότι μπορείς να μπερδευτείς με το τι είναι φλερτ και τι ξεπερνάει τα όρια του φλερτ, πολλές φορές στον εργασιακό χώρο ή ακόμα και σε πιο φιλικό περιβάλλον. Νομίζω φλερτ μπορείς να πεις ότι είναι όταν κάποιος σου κάνει κάποιο κομπλιμέντο, χωρίς να υπάρχουν expectations, απλά μπορεί να σου πει, ξέρω εγώ, φαίνεσαι πολύ όμορφη σήμερα, με πολύ απλά λόγια, χωρίς να προσπαθεί να ξεπεράσει τα όρια που βάζεις εσύ. Δηλαδή, αν δει ότι αισθάνεσαι άβολα, κάπως να το κόβει. Ενώ αν γίνεται συνέχεια, ας πούμε, ειδικά στο εργασιακό περιβάλλον, τότε νομίζω είναι πιο... Είναι πιο έντονο. Ναι, πιο έντονο. Δηλαδή, εκεί νομίζω πρέπει να δείξεις ότι σε ενοχλεί με κάποιο τρόπο ή να πεις κάτι για να δείξεις ότι δεν υπάρχει κάτι. Εσένα ποιο είναι το πιο ακραίο περιστατικό που σου έχει συμβεί? Ποια ήταν μια φορά που είχες πει, που βρήκες τον εαυτό σου παράλυτη και χωρίς δύναμη να αντιδράσεις σε ένα σχόλιο το οποίο δεν ήξερες αν είναι φλερτ ή παρενόχληση, το οποίο φλερτάρε με την παρενόχληση? Ναι, βασικά δεν ξέρω αν μπορεί να θεωρηθεί παρενόχληση, αλλά ας πούμε έχω παρατηρήσει ότι γενικά πολλές φορές μεγαλύτεροι άντρες μπορούν να σε ρωτήσουν έχεις σχέση? Και μπορεί να δουν ότι, που είναι μια πολύ απλή ερώτηση και μπορείς να απαντήσεις αν θες. Αλλά μπορούν να ρωτήσουν πολλές φορές με την έννοια ότι περιμένουν να δουν πώς θα αντιδράσεις, αν σε ενοχλεί, και αν πεις όχι, μετά θα σε πειράζουν γι' αυτό. Ενώ αντίστοιχα δεν ρωτάνε τους άντρες που μπορεί να υπάρχουν στο ίδιο εργασιακό περιβάλλον, ας πούμε. Ναι, δεν σέβονται, δεν τους νοιάζει, πετάνε την ατάκα και δεν τους ενδιαφέρει τι ανταπόκριση θα έχει αυτό και αν αυτό σε φέρνει σε δύσκολη θέση. Σωστά. Ναι, δηλαδή νιώθω ότι αν είσαι γυναίκα, ας πούμε νέα κιόλας σε ένα εργασιακό περιβάλλον, κάπως προσπαθούν να σε πειράξουν και να δουν. Φυσικά δεν έπρεπε να το πω αυτό για το εργασιακό περιβάλλον. Όχι. Συμβαίνει καθημερινά και μας αφορά όλους, οπότε ναι. Ναι, ενώ κάπως προσπαθούν να σε πειράξουν για να δουν, ας πούμε, τα όρια σου. Εκτός από τον εργασιακό χώρο, μπορεί να συμβεί και στον δρόμο? Σου έχει συμβεί ποτέ να νιώσεις ανασφάλεια επειδή είσαι γυναίκα? Που καταντήσαμε να το λέμε αυτό, Δεν νομίζω, δηλαδή δεν μου έχει συμβεί ποτέ τόσο έντονα, δηλαδή ούτε στην Ελλάδα ούτε στο εξωτερικό νομίζω. Απλά πολλές φορές, ας πούμε εγώ, γιατί στην Ελλάδα έχουμε από επαρχία,
πολλές φορές θα μπορούσαν να με ενοχλήσουν κάποια σχόλια ή κάποια βλέμματα περισσότερο που σε κάνουν να, ας πούμε, αισθάνεσαι πιο εκθετημένη, πιο Ναι. ευάλωτη βασικά. Και να μην ξέρεις ακριβώς πώς να αντιδράσεις σε αυτό. Ναι. Και γιατί πιστεύεις ότι το θεωρούμε φυσιολογικό? Γιατί το έχουμε νορμαλοποιήσει? Νομίζω γενικά κάπως μαθαίνουμε να είμαστε τα καλά παιδιά. Ναι. Και δεν λέμε πολλές φορές όχι, κάπως δεν βάζουμε τα όρια. Και εντάξει, θα πούν, εντάξει, ένα κομπλιμέντο σου έκανε, ότι είσαι ωραία, ενώ μπορείς να το δεχτείς, αλλά... Εκεί, Ναι, δεν ξέρω, νιώθω ότι... εκεί βρίσκεται και διαφορά. Δηλαδή, δεν ήρθαμε εδώ να ποινικοποιήσουμε και το φλερτ. Δηλαδή, την απλή εκδήλωση ενδιαφέροντος που μπορεί ένας άνθρωπος να έρθει και καλώς θα κάνει να έρθει αν ενδιαφέρεται, σε οποιαδήποτε κατάσταση και να είσαι. Αλλά αυτό που μας απασχολεί είναι να ορίσουμε το τι θεωρούμε παραβίαση των ορίων. Προσωπικά έχω σκεφτεί πολλές φορές τον τρόπο που θα ντυθώ για να βγω στο δρόμο, για να γυρίσω σπίτι μου κάποια στιγμή και δεν ξέρω γιατί. Δηλαδή αναρωτιέμαι γιατί πρέπει να σκεφτώ αν θα βάλω ένα φόρεμα ή ένα παντελόνι ή πρόσεξε γιατί θα γυρίσεις και εκεί είναι στενό και μπορεί κάποιος να σε πάρει από πίσω και να σε κυνηγήσει και να σου πει το οτιδήποτε. Γιατί μας έχει δημιουργηθεί αυτός ο ενδόμηχος φόβος, πιστεύεις? Ναι, βασικά θέλω αρχικά να πω ότι δεν έχει σημασία τι φοράς, είτε φοράς ας πούμε κάτι μακρύ ή κάτι κοντό, δεν έχει σημασία, γιατί κάποιος που είναι κακοπροαίρετος πάντα θα έχει κάτι να πει και κάπως θα βρει τρόπο να σε κάνει να αισθανθείς άβολα. Αλλά νομίζω είναι η κοινωνία δηλαδή που μεγαλώνουμε. Κάπως η πατριαρχία μας κάνει να δεχόμαστε κάπως τέτοια σχόλια ή να υποταζόμαστε. Δηλαδή δεν έχουμε μάθει να μιλάμε ότι, ξέρεις, αυτό με κάνει να αισθάνομαι άβολα, δεν μ' αρέσει ο τρόπος που μιλάς ή δεν μ' αρέσει, ας πούμε, ο τρόπος που εκφράζεσαι. Ο τρόπος που εκφράζεσαι, ακριβώς, ναι. Πώς σε επηρεάζει αυτό καθημερινά? Τι συναισθήματα, αν μπορούσες να ορίσεις κάποια συναισθήματα με 3 λέξεις, τι θα έλεγες ότι είναι αυτά καθημερινά? Πώς ένιωθες απέναντι σε αυτή την διαχείριση? Δεν ξέρω, γενικά μία μηχανία, δηλαδή αισθάνομαι άβολα πολλές φορές, γιατί βλέπεις ότι μπορεί με τον τρόπο σου εσύ να νομίζεις ότι εκφράζεις τα όρια σου, αλλά ο άλλος δεν τα καταλαβαίνει. Και μου φαίνεται περίεργο πως κάποιος που, ας πούμε, είσαι σε ένα κλαμπ, βγαίνεις με τις φίλες σου και έρχεται κάποιος και χορεύει δίπλα σας. Και δεν τον κοιτάτε καν, δεν του δίνετε σημασία και συνεχίζει εκείνη εκεί για 20 λεπτά. Δηλαδή μου φαίνεται κάπως παράλογο και περίεργο που κάποιος δεν καταλαβαίνει πότε είναι ανεπιθύμητος και πότε ενοχλεί. Ή δεν θέλει να καταλάβει, ας πούμε, έτσι. με την παρουσία του, ας πούμε, κάποιον άλλον. Οπότε νομίζω σε τέτοιες περιπτώσεις αυτό πρέπει να το εκφράζεις. Να μαθαίνεις να λες και όχι. Ναι, ή γενικά να λες πολύ directly αυτό που νιώθεις και πιστεύεις. Γιατί πιστεύεις ότι νιώθουμε φόβο απέναντι στους άντρες, γενικότερα, απέναντι στην... και μπορεί να ακουστεί ταμπού αυτό, αλλά και να ακουστεί δεν πειράζει, γιατί κατά μεγαλύτερη... πώς το λένε... Σαρδάμ, ποσοστό, κατά μεγαλύτερο ποσοστό, μιλάμε για έναν ανδρικό πληθυσμό, ο οποίος κάνει αυτή την παρενόχληση. Γιατί η πρώτη αντίδραση είναι ο φόβος του μήπως κάνουμε εμείς κάτι λάθος? Προσωπικά, κάθε φορά που το παθαίνω, νιώθω ότι εγώ έκανα κάτι λάθος. Είδες που σου είπα πριν. Γιατί ντύθηκα, δεν θα ντυθώ, δεν θα χαμογελάσω, δεν θα πω αυτό. Γιατί νιώθουμε εμείς ένοχες? Δεν ξέρω, νομίζω είναι ο τρόπος που μας μεγαλώνει η κοινωνία κάπως. Δηλαδή και από τα social media, από τις ταινίες που βλέπουμε, από τις ταινίες που μεγαλώνουμε, τις εκπομπές. Δηλαδή το πώς πρέπει να κάθεσαι, το πώς πρέπει να μιλάς, το πώς πρέπει να είσαι και να φαίνεσαι κάπως σαν... Ομιλφό. Ναι, σαν γυναίκα δηλαδή, αλλά δεν πιστεύω ότι νιώθουμε φόβο. Δηλαδή, ας πούμε, εγώ δεν πιστεύω ότι αισθάνομαι φόβο, απλά θεωρώ ότι πρέπει αυτό να είμαι πιο... Δηλαδή δεν θέλω να ξεπερνάει όλο τα όρια μου, οπότε προσπαθώ να είμαι πολύ directly και ειλικρινής. Να τα θέτεις εξ αρχής. Ναι. Και αυτό το έμαθα σε αυτή την ηλικία, νομίζω. Στη μεγάλη ηλικία που έχεις πια. Μεγάλη, πολύ μεγάλη ηλικία. Είναι χρόνια, σε χρόνια στη... Ναι,
Ναι, αλλά ας πούμε παλιά θεωρώ ήμουν ας πούμε πιο ντροπαλή και νόμιζα ότι ναι, αυτό που είπες, ότι ίσως ναι, φταίω εγώ, κάτι κάνω ή δίνω λάθος εντύπωση στον άλλον. Που δεν ισχύει. Γιατί και να μην δώσει και καμία εντύπωση, απλά να υπάρχεις. Πάντα κάποιος κάτι θα πει. Κάτι θα κάνει. Ναι, θα βρει αφορμή. Με σκοπό να σε κάνει να αισθανθείς άβολα. Και σε κάνει να νιώθεις και εσύ αμήχανο με τον ίδιο σου τον εαυτό και με τη συμπεριφορά σου και να κλειδώνεις ίσως. Έχεις πιάσει ποτέ τον εαυτό σου να λες οκ, ας μην κάνω τίποτα, ας κάνω ότι δεν υπάρχω, ας κρύψω το χαρακτήρα μου, έτσι ώστε να μην δώσω δικαίωμα στον καθένα να πει κάτι. Δεν ξέρω αν σου έχει συμβεί ποτέ αυτό. Ναι, μου έχει συμβεί βασικά, όχι πολύ συχνά. Πάλι νομίζω περισσότερο στο παρελθόν και νομίζω περισσότερο στην Ελλάδα. Γιατί όταν μεγαλώνεις σε ένα πιο μικρό, ας πούμε, κοινωνικό περιβάλλον, κάπως μπορεί να φοβάσαι τα σχόλια ή το πώς κάποιος μπορεί να πάρει... Θάρρος. Ναι, γενικά. Αλλά μετά όταν βγαίνεις λίγο από το μικρό κοινωνικό περιβάλλον, βλέπεις ότι δεν είναι έτσι ο κόσμος όπως πίστευες παλιά. Ή όπως ας πούμε μπορεί να βλέπεις από την τηλεόραση ή ο κόσμος που σου προβάλλουν κάπως. Άρα, για να το συνοψίσουμε, το καλό φλερτ, το καλοπροαίρετο φλερτ είναι και ευπρόσδεκτο. Ναι, σίγουρα. Αλλά εκεί που ξεκινάει να είναι σαθρό είναι όταν τα όρια, όταν μιλάμε για μια συμπεριφορά συνεχόμενη. Ναι, δηλαδή βλέπεις ότι είναι μια συμπεριφορά που είναι ανεπιθύμητη από το άλλο άτομο, ενώ είτε είναι γυναίκας είτε άντρας, και αν συνεχίζει το άλλο άτομο να παραβιάζει αυτά τα όρια που βάζει ο άλλος, τότε θεωρώ γίνεται παρενόχληση. Είτε είναι ένα άγγιγμα, είτε σχόλια, ερωτήσεις αδιάκριτες, ειδικά ας πούμε σε ένα πιο εργασιακό περιβάλλον ή ας πούμε, δεν ξέρω, στο πανεπιστήμιο, που κάποιος προσπαθεί να μάθει πράγματα, ας πούμε, για την πιο ιδιωτική σου ζωή, που δεν τον αφορούν, ας πούμε, εν τέλει. Γενικά στον εργασιακό χώρο, όταν είσαι ευάλωτη σε ένα μέρος, σε ένα περιβάλλον, είσαι εύκολος στόχος, γιατί ξέρει ότι δεν θα αντιδράσεις, ότι δεν θα μπορείς να αντιδράσεις, επειδή είσαι σε ένα πλαίσιο στο οποίο πρέπει να είσαι σοβαρή. Ναι. Πρέπει να παραμείνεις ψύχρεμη, πρέπει να δείχνεις σωστή. Και μπορεί να νιώσεις ότι θα χάσεις και το δίκιο σου. Έχω νιώσει πολλές φορές να νιώθω ότι αν μιλήσω τώρα θα φανώ εγώ αυτή η οποία εκφράζει το πρόβλημά της, άρα ξαφνικά τι γίνεται. Δηλαδή δίνεις εσύ την εντύπωση ότι κάνεις κάτι λάθος. Και εκεί ξεκινάει, νομίζω, το πρόβλημα. Ή στην αρχή μπορεί να σκέφτεσαι ότι μήπως το παρεξήγησα εγώ. Ναι. Που δεν ισχύει, γιατί ό,τι σε κάνει να αισθάνεσαι άβολα, σε κάνει για κάποιο λόγο, δηλαδή δεν φαντάζεσαι πράγματα. Δηλαδή ο άλλος νομίζω εσκεμμένα το κάνει. Γι' αυτό νομίζω ότι δεν μιλάμε κιόλας. Ναι, μάλλον. Δηλαδή αν σου πω εγώ, ξέρεις τι, ήρθε ο άλλος και μου είπε το και το έλα μωρέ, ένα κομπλιμέντο σου έκανε. Σιγά το παιδί ενδιαφέρεται. Ναι. Γιατί φοβόμαστε και την κριτική, φοβόμαστε και ότι θα μας θεωρούν υπερβολικούς. Σωστά. Ναι. Πώς αν είχες 3 συμβουλές να δώσεις σε όποιον μας παρακολουθεί και στα 2 άτομα που μας παρακολουθούν, τι συμβουλές θα έδινες, τι tips, αν είχες 3 bullet points. 3 bullet points, ναι. Τι θα μου έβαζες με σειρά ιεραρχίας. Βασικά, λοιπόν, το πρώτο είναι να γνωρίζεις τα όρια σου και να τα βάζεις στους άλλους. Δηλαδή, πρώτα να ξέρεις τι είναι ok με σένα. Π.χ. κάποιος να σου πει, να ρωτήσει. Εντάξει, αυτό βέβαια μπορεί να αλλάζει και με το άτομο. Ναι, εξαρτάται τι χαρακτήρα. Αλλά νομίζω αυτό, να γνωρίσεις τα όρια σου και να τα θέτεις σωστά. Το πρώτο bullet point. Το δεύτερο bullet point, να επικοινωνείς τα όρια σου με έναν τρόπο που ο άλλος καταλαβαίνει. Και μετά το τρίτο bullet. Και να μην καταλαβαίνει, να επικοινωνείς. Γιατί δεν θα τα καταλάβουν όλοι. Σε διακόπτω. Αλλά να το πεις και δεύτερη και τρίτη φορά μέχρι να καταλάβει. Και μετά το τρίτο bullet point. Να το βάλω εγώ. Να μάθεις να λες όχι. Να μάθεις να λες δεν θέλω. Και να μην φοβάσαι να πεις όχι. Να μην φοβάσαι να είσαι η καλή της υπόθεσης. Έτσι θα ήθελα να το συνοψίσουμε.
Θα ήθελα να σε ευχαριστήσω που ήσουν ευχαριστώ. εδώ και φάγαμε μαζί την κρυάδα. Γιατί δεν είναι εύκολο να μιλάμε. Όπως δεν είναι εύκολο να μιλάει μια κοπέλα για το τι της συμβαίνει στην καθημερινή της ζωή και πώς την επηρεάζει, έτσι και για μας δεν είναι εύκολο να μιλάμε για το τι μπορεί να περνάμε καθημερινά και τι μπορεί να μας απασχολεί. Επομένως, σε ευχαριστώ που πήρες το θάρρος να μιλήσεις γι' αυτό. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Συνοψίζουμε λέγοντας ότι δεν πρέπει να φοβόμαστε και μπορούμε να επικοινωνούμε, μπορούμε να μιλάμε και η φωνή μας μπορεί να ακουστεί αν την εκφράζουμε με τη δύναμη που ξέρουμε ότι έχουμε μέσα μας. Ακουστικά, όπως το αυτό, έτσι, με στόμφο, αλλά πάρω το όπως είναι. Ή μάλλον Έχουμε δύναμη. Ναι, Έχουμε δύναμη και δεν τη ξέρουμε. Οπότε νομίζω πρέπει να το πάρεις αλλιώς. Ευχαριστούμε!